Σελίσεται, δοκιμάζει το σουτ, μπλοκάρει ο Φερνάντες με τον Ήβιτσα, αλλά δυνατά. Λάθος όμως ο Μάρτος. Η πάσα τώρα για το Μουσλίμοβιτς, ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ και τον γκολ. 1-0 στο 36ο. Χέρι από τον Βιτόλο και νομίζω ότι είναι. Και εδώ δείτε, απλώνει το χέρι του και σταματάει την μπάλα την ομάδα του με 10 παίκτες. Κόκκινη κάρτα, απολύτως σωστή από το Σπάρτα. Με τον Βιερίνια που προσπαθεί να βοηθήσει την αμυντική λειτουργία. Η σέντρα, πέρασε η μπάλα από όλους, γκολ. 1-1 ο Γιάντσης. Εδώ από τη σέντρα του Επστάιν ο Μαλεζάς. Ναι, αυτός είναι που σηκώνει το πόδι και φαίνεται ότι θα την βρει και θα την διώξει. Βρίσκει αέρα όμως η μπάλα στρώνεται στον Γιάννη. Υπάρχει φάουλ του Γιαννούλη. Ενώ έχει βρεθεί κάτω και ο Επστάιν. Κόντρες και τώρα σταματάει το παιχνίδι. Ο Σπάθας και δέχεται διαμαρτυρίες από τους παίκτες του ΠΑΟΚ για το γεγονός ότι δεν διακόπηκε το παιχνίδι. Ενώ έχουμε και αψιμαχίες τώρα, πολλά νεύρα και διαμαρτυρίες από τους παίκτες του Ηρακλή, καθώς θεωρούν ότι ο Επστάιν που. Ο Σλίμοβιτς ωραία για τον Σορλέν. Το καθυστερεί, δίνει τώρα για τον Αραμπατζή. Ο Αραμπατζή στο σουτ, την μπάλα στο δοκάρι. Ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ να περάσει και πάλι μπροστά. Με το δοκάρι δύο ομάδες στο δεύτερο ημίχρονο. Είχε προηγηθεί ο Αραμπατζής στο 76. Για να δούμε. Από το φάουλ του Επστάιν. Κάνει την κεφαλιά ο Παπαζαχαρίας εδώ και βλέπετε